Μάθημα κορόιδο. Το τραγούδι του κορόιδο νομίζω ότι είναι από τα πιο σημαντικά τραγούδια που πρέπει να μάθεις ως που παλεύεις σε τρίχορδο. Είναι αναγκαίο νομίζω. Είναι αναγκαίο διότι με αυτό το τραγούδι αρχίζεις και βλέπεις πόσο δύσκολα θα περάσει μετά. Και ξέρω τι λέω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά πρώτα πρέπει να βάλουμε τα δύο μας δάχτυλα, το ένα και το δύο, έτσι. Και η ρε χορδή τέταρτο δάχτυλο σέρνοντας μετά εδώ πέρα ρε χορδή εδώ πέρα ή ο αντίχειρας ή το δεύτερο δάχτυλο. Εγώ το κάνω με το αντίχειρα, αλλά όπως θέλετε. Αυτό είναι η εισαγωγή. Αρχικά να πούμε ότι πρέπει αυτό αναγκαστικώς να το κάνουμε πιο γρήγορα, ειδικά εδώ πέρα. Καλά, εγώ το κάνω έτσι. Αλλά κάντε το με τη ρε χορδή και το ρε χορδή, ξανά ρε χορδή στο τρίτο τάστο με δεύτερο δάχτυλο. Πάμε τώρα στα λόγια. Τα λόγια έχουν κάποιες μικρές αλλαγές. Σχεδόν τα ίδια είναι. Βασικά στο άκουσμα είναι τα ίδια. Απλώς τις νότες είναι λίγο διαφορετικά. Ρε χορδί ξανά χτυπάμε. Κάποιες και μας εσουρώσες. Και αυτή τη φορά ξεκινάμε από το 1. Τι θες για να μας βρίσεις. Και δεν κοιτάς την τύφλα σου κοροϊδό, αλλά μας φοβερίζει. Και μετά ξεκινάει από εδώ αντί εδώ. Και δεν κοιτάς την τύφλα σου κοροϊδό, παρά μας φοβερίζει.
ξανακάνω άλλη μία φορά. Σε γρήγορη φάση είναι έτσι, θα το κάνουμε μία στροφή μόνο. Ο Βαμβακάρης αρχίζει 2-1-2, 2-1-2-2, 2-1-2-1-2, 3-4. Γι' αυτό μπορείτε να ακούσετε, μάλλον θα ακούσετε, όχι μάλλον, σίγουρα θα ακούσετε αυτό. Γενικώς όπως θέλετε το κάνετε, αλλά καλύτερα είναι με τον πρώτο τρόπο που είναι και πιο εύκολος. Ήρθες για να μ' αγνήσεις και δεν κοιτάς την τύφλα σου κοροϊδό παρά μας φοβερίζεις, και δεν κοιτάς την τύφλα σου κοροϊδό παρά μας φοβερίζεις. Εδώ πέρα τελειώνει ο Βαμβακάρης, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό ήταν το βίντεο. Να πω ξανά ότι το κορόιδο είναι ένα από τα πιο χρήσιμα τραγούδια που πρέπει να ξέρεις, ειδικά στο τρίχορδο. Στο τετράχορδο είναι άλλα, π.χ. Στράτος Διονυσίου, ξέρω εγώ, Μπισκότσης, εκεί πέρα πάνε τα τετράχορδα. Στο τρίχορδο, να ακούς όλους τους ρεμπέτες, αλλά κυρίως το Βαμβακάρη και να ξέρεις το κορόιδο. Τα λέμε.